σας. Καλησπέρα κύριε Δήμαρχε Αγροστολίου, κύριε Δεσιμότατε, κύριε Αντιδήμαρχε Αγροστολίου και κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε. Αγαπητοί μαθητές, γονείς και συνάδελφοι, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση που γίνεται με αφορμή την Πανελλήνια ημέρα δωρεάς οργάνων και μεταμοσχεύσεων. Η παράσταση που θα παρακολουθήσετε βασίζεται σε δύο έργα του Αρκά και πραγματεύεται με ιδιαίτερο και χιουμοριστικό τρόπο ένα πολύ σοβαρό και ανθρώπινο θέμα, τη δωρεά οργάνων. Οι μαθητές μας καλούν να σκεφτούμε, να γελάσουμε, αλλά και να προβληματιστούμε για τη σημασία της προσφοράς και της ζωής. Θερμά συγχαρητήρια στους μαθητές και τις μαθήτριές μας και στην κυρία Αναστασία Μουντάκη που τους καθοδήγησε, καθώς και στις κυρίες Μίτσι Βασιλική, Τζαμαρία Ελένη για την πολύτιμη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε και εσάς πολύ θερμά για την παρουσία σας. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους της μαθητικής κοινότητας του Δευτέρου Γυμνασίου Αργοστολίου, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ. Η απόψινή εκδήλωση γίνεται με αφορμή την Πανελλήνια ημέρα δωρεάς οργάνων και μεταμοσχεύσεων, όπου έχει καθιερωθεί για να ευαισθητοποιήσει το κοινό σχετικά με την κρίσιμη ανάγκη για δότες οργάνων και για να εκφράσει ευγνωμοσύνη προς τους δότες και τις οικογένειές τους. Βασικός σκοπός της ημέρας δωρεάς οργάνων και μεταμοσχεύσεων είναι να ενημερωθεί το κοινό σχετικά με τη σημαντική έλλειψη οργάνων και το ζωτικό ρόλο που διαδραματίζει η δωρεά οργάνων στη διάσωση ζωών. Το χάσμα ανάμεσα στην προσφορά και τη ζήτηση οργάνων στη χώρα μας είναι μεγάλο. Για το λόγο αυτό είναι σημαντικό να καταρριφθούν μύθοι και παρανοήσεις γύρω από τη δωρεά οργάνων, οι οποίοι μπορούν να εμποδίσουν τους ανθρώπους να γίνουν δότες. Ως εφήβους, μας ευαισθητοποιεί ιδιαίτερη ανάγκη για εξέβρεση δοτών για παιδιά που χρειάζονται μεταμόσχευση. Για παράδειγμα, δεκάδες παιδιά στη χώρα μας κάθε χρόνο χρειάζονται μεταμόσχευση μυελού των οστών. Σας παρακαλούμε θερμά να αφιερώσετε λίγο από το χρόνο σας για να ενημερωθείτε και ενδεχομένως δίνοντας ένα απλό δείγμα σάλιου να γίνετε αυτός ή αυτή που θα σώσει μια ζωή. Πάνω απ' όλα όμως, η 1η Νοέμβρη είναι μια μέρα τιμής και ευγνωμοσύνης στους δωρητές οργάνων και στις οικογένειές τους, που συχνά κάνουν τη δύσκολη επιλογή να δωρήσουν ζωή εν ώψη προσωπικής απώλειας. Σε αυτούς υποκλεινόμαστε με σεβασμό. Σας ευχαριστώ. Το τι μεταμοσχεύουμε είναι πολλοί ιστοί που μεταμοσχεύονται. Είναι η καρδιά, το σηκώτη, το πάγκρεας, οι πνεύμονες, οι νεφροί, αλλά και οι κερατοειδείς των ματιών και ένα είδος μεταμόσχευσης είναι και η μεταμόσχευση του μυελού των οστών που θα μας εξηγήσουν και απ' έξω στο φουαγέ μετά περισσότερα γι' αυτό. Μεγάλο το ερώτημα που ταλανίζει τους περισσότερους όταν βγουν για τη μεταμόσχευση είναι διπλό. Από τη μια μεριά, αυτό που οι περισσότεροι σκέφτονται είναι να γίνω ή να μην γίνω δότης. Κανείς μας σχεδόν δεν βάζει το δεύτερο ερώτημα. Μήπως χρειαστεί κάποια στιγμή να γίνω δέκτης, μήπως μου τύχει εμένα ή στην οικογένειά μου αυτό το πράγμα, το να χρειαστώ ένα όργανο επειδή θα χαλάσει το δικό μου και να εξαρτώμαι εγώ μετά από την ανάγκη του άλλου ανθρώπου και από τον εθελοντισμό του άλλου ανθρώπου. Αν μπορούσαμε να μπούμε λίγο στη θέση του δέκτη, πιστεύω ότι πολύ πιο εύκολα θα γινόμασταν δότες. Τι πιστεύουν οι πολίτες για τη δωρεά οργάνων και τη μεταμόσχευση? Έγινε μια έρευνα το 2011 και ρωτήθηκαν πολλοί τι σκέφτονται όταν ακούνε τη λέξη μεταμόσχευση. Κάποιοι είπανε συνδρομή στην επιστήμη, άλλοι αλτρουισμός, άλλος βοηθάω κι εγώ να σωθεί μια ανθρώπινη ζωή, ελπίδα, δίνω για να πάρω, νιώθω πως προσφέρω στον συνάνθρωπο, υπέρβαση, αναγέννηση, κοινωνική αλληλεγγύη. Τι γίνεται στην πράξη? Στην πράξη, οι περισσότεροι πιστεύουν ότι δεν υπάρχει επαρκής πληροφόρηση. Ούτε ακούμε συχνά για τις μεταμοσχεύσεις. Και ο κόσμος δεν εμπιστεύεται επαρκώς στο σύστημα υγείας, γεγονός που επηρεάζεται και την εμπιστοσύνη στις μεταμοσχεύσεις. Πολλοί επηρεάζονται, έχουν κάποιες θρησκευτικές πεποιθήσεις που τους κάνουν
να φοβούνται και να θεωρούν ότι δεν πρέπει να κάνουν τη μεταμόσχευση. Πότε μπορεί κάποιος να γίνει δωρητής οργάνων? Όργανα λαμβάνονται μόνο από ανθρώπους που αποβιώνουν, ενώ βρίσκονται διασωληνωμένοι σε μια μονάδα εντατικής θεραπείας. Είναι άλλο αυτό που λέμε ότι ένας άνθρωπος είναι φυτό και άλλο όταν είναι διασωληνωμένος. Ο άνθρωπος που είναι φυτό μπορεί να μην επικοινωνεί με το περιβάλλον του, αλλά μπορεί και αναπνέει και η καρδιά του λειτουργεί αυτόματα. Ο διασωληνωμένος άνθρωπος, αν τον αποσυνδέσουμε από το μηχάνημα που του δίνει αέρα, θα σταματήσει να ζει. Αυτή, δηλαδή, η υποστήριξη της ζωής του γίνεται καθαρά με μηχανικά μέσα. Σε μαγνητική τομογραφία που γίνεται στον άνθρωπο που είναι φυτό και στον άνθρωπο που είναι διασωληνωμένος, μπορούμε να δούμε αν ο εγκέφαλός του λειτουργεί ακόμα. Και σε αυτούς που είναι διασωληνωμένοι είναι κάποιες περιπτώσεις ανθρώπων που ο εγκέφαλος είναι νεκρός, που δεν λειτουργεί πια. Ακόμα δηλαδή και αν με ένα μαγικό τρόπο μπορούσε να συνέλθει αυτός ο άνθρωπος, δεν θα είχε επικοινωνία, ο εγκέφαλος του είχε νεκρωθεί πλέον. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι υποψήφοι για δωρητές οργάνων. Κλείνοντας την παρουσία στο Υπουργείο, αλλά θα πω και 2-3 πράγματα ακόμη μετά εγώ, ας θυμόμαστε ότι τα όργανα από πολλούς δυνητικούς δότες δεν αξιοποιούνται, επειδή δεν είχαν συζητήσει ποτέ με την οικογένειά τους τη θετική του στάση απέναντι στη δωρεά οργάνων. Και να ξαναθυμηθούμε ότι η πιθανότητα να χρειαστούμε εμείς οι ίδιοι κάποια στιγμή της ζωής μας ένα μόσχευμα είναι πολύ μεγαλύτερη από την πιθανότητα να δωρήσουμε τα όργανά μας μετά θάνατον. Το διαφορετικό που θα ήθελα να πω τώρα είναι ότι πέρα από αυτά τα όργανα που βλέπουμε υπάρχει ένα άλλο πράγμα που είναι πολύ πιο σημαντικό και που πρέπει να μάθουμε να μεταμοσχεύουμε. Και αυτό το πράγμα είναι η ψυχή. Γιατί αυτή είναι η κύρια αρρώστια που έχουμε τον τελευταίο καιρό. Δεν είναι η έλλειψη ψυχής. Και όχι η βλάβη των πνευμόνων μας, της καρδιάς μας ή του μυαλού μας. Οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε χάσει την ψυχή μας. Ο τρόπος ζωής που ζούμε, που μας έχει καθυλώσει στα σπίτια μας, στους καναπέδες μας, μπροστά σε ένα κομπιούτερ όλη μέρα, η κακή μας διατροφή, το απίστευτο στρες, αυτό το τρέξιμο όλη μέρα, από τις δραστηριότητες των παιδιών, από τη μια δραστηριότητα στην άλλη, μαζί με τις δουλειές μας, μαζί με τα εμπορικά μας, με τις φορολογίες μας και όλα αυτά, μας έχουν κάνει μια κοινωνία και μας έχουν κάνει και ανθρώπους που είμαστε σκληροί, λειτουργούμε σαν ρομπότ, σκεφτόμαστε μόνο τον επιούσιο και κάνουν και τα παιδιά μας να γίνονται πιστά μας αντίγραφα, να γίνονται και αυτά σκληρά, άψυχα, να κάνουν το bullying και ό,τι βλέπουν σε αυτά που βλέπουμε και εμείς οι ίδιοι πολλές στο βράδυ, θα το κάνουν καθημερινότητα και ξεχνάνε κάποιες αρχές που οι μεγαλύτεροι από εμάς προλάβαμε και τις ζήσαμε λιγάκι, προτού έρθει όλη αυτή η μεγάλη αλλαγή στη ζωή μας με τα ηλεκτρονικά. Ξεχνάμε ότι έχουμε χάσει σημαντικά πράγματα, όπως είναι λοιπόν που υπήρχαν στην ψυχή, που ήταν η ανθρωπιά, η ασυναίσθηση, η ευαισθησία, το να μπορούμε να μπούμε στη θέση ενός άλλου που είναι και να νιώσουμε το δικό του πρόβλημα, το πρόβλημα του που μπορεί να είναι από το απλούστερο, από κάτι πολύ καθημερινό μας, όπως ένας ηλικιωμένος που ζει μόνος του, που δεν έχει κάποιον να γυρίσει να ζητήσει βοήθεια, μέχρι και τα άλλα τα μεγαλύτερα προβλήματα, με τα παιδιά εκείνα που χάνονται στον πόλεμο, σε πολέμους, σε άλλα μακρινά μέρη, που χάνουν τους γονείς τους, στα σπίτια τους και που αναζητούν κάπου καλύτερο μέλλον, με άλλα παιδιά που χάνονται σε λοιμό, με ανθρώπους που καρκίνο, που σβήνουν και πολλοί από αυτούς μόνοι τους, με 168 εκατομμύρια παιδιά σε όλο τον κόσμο, τα οποία δουλεύουν εργάτες από 8 χρονών, με άλλα παιδιά, δικά μας, κοντινά μας, που ζουν στην Αθήνα, που ζουν εδώ, που βασανίζονται από τα ναρκωτικά, που πήγαν εκεί από το ψυχικό τους αδιέξοδο. Και έρχεται η ώρα να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μεταμόσχευση, που δεν γίνεται μέσα σε ένα νοσοκομείο, πώς μπορούμε να
να γίνουμε δέκτες και δότες ψυχής. Και για να μπορέσουμε να γίνουμε κάποτε εμείς δότες ψυχής, πρέπει να γίνουμε πρώτα δέκτες. Πρέπει να ψάξουμε και στα βιβλία μας και στο παρελθόν μας τους ανθρώπους που υπήρξαν κάποτε πρότυπα και δανεικά για μας και να αναζητήσουμε τέτοιους ανθρώπους στον περίγυρό μας. Στο παρελθόν υπήρξε ο Γκάντι, υπήρξε η αδελφή Τερέζα, υπήρξε ο Μαντέλα. Να μάθουμε τι ήταν αυτοί που τους ξέρουμε σαν ονόματα, αλλά δεν πήγαμε ποτέ να ανατρέξουμε να δούμε τι προσέφεραν αυτοί οι άνθρωποι. Υπήρξε ο Άλμπερτ Σβάιτσερ, που έφτιαξε τον Ερυθρό Σταυρό, που ίδρυσε τον Ερυθρό Σταυρό. Και τώρα υπάρχουν κοντά μας, γύρω μας, οι γιατροί χωρίς σύνορα, οι γιατροί του κόσμου, η UNICEF, που τους ξέρουμε και τους θυμόμαστε κάθε Χριστούγεννα, κάθε Πάσχα και κάνουμε μια δωρεά και έτσι ηρεμούμε τις δικές μας τύψεις. Αλλά δεν αρκεί αυτό. Πρέπει να στήξουμε λίγο παραπάνω στο έργο τους και να βρούμε και καλούς ανθρώπους που μπορεί να υπάρχουν στον περίγυρό μας, να τους ακολουθήσουμε. Αλλά πολλές φορές δότες ψυχής είναι ακόμη και αυτοί που υποφέρουν. Γιατί αυτοί που νιώθουν μέσα τους τον πόνο, τότε αυτοί αποκτούν περισσότερη ασυναίσθηση και έχουν κάτι να μας μεταγγίσουν. Όταν λοιπόν καταφέρουμε και κάνουμε αυτό το πράγμα, το καταφέρουμε και διδαχθούμε από τους γύρω, μετά θα μπορέσουμε κι εμείς να γίνουμε αγωνιστές όπου μας χρειάζεται η ζωή, να ενταχθούμε, να ξαναγίνουμε πια πάλι μέλη μιας κοινωνίας, να φύγουμε ο καθένας από το κτίσιμό του, από τον εαυτό του και να σταθούμε εκεί που πρέπει να σταθούμε με γενναιότητα, με αυτοθυσία και με θάρρος, με ένα θάρρος που χρειάζεται πολύ περισσότερο αυτή την εποχή που όσο πάει γίνεται και πιο τρομακτική. Αυτά είναι αυτό. Παρεμπιπτόντως, είχε τα χάλια. Τι έγινε, του λέω. Άστα, μου λέει, καταστροφή. Κάποιο ατύχημα. Οι περισσότεροι έχουν χτυπήσει και ο εγκέφαλος ένας ακόμα. Και αυτός που το έμαθε? Δεν ξέρω. Δεν το είπαν κάποιες ορμόνες. Όλο δεν ξέρω και δεν ξέρω, ηλίθιε χοντρέ. Με ρώτησε πώς είμαστε εμείς. Εγώ του λέω καλά είμαι. Για το λεπτότερο δεν ξέρω. Βλέπεις, δεν σε κάτι ακόμα. Και τι σου φαίνεται τη συνάντηση? Αυτό. Μου είπε να ψάξω να σε βρω και να έρθουμε εδώ, να δούμε όσο όρμα να είμαστε εντάξει, να δούμε τι θα κάνουμε. Σου είπε ποια έχει χτυπήσει εκτός από τον εγκέφαλο? Τα αριστερό ελεύθερο έπαθε ρήξη. Ω Θεέ μου, άλλη! Κι άλλη! Περίμενε τώρα που θα έρθουν θα μάθουμε περισσότερο. Τι καρδιά? Όχι, αυτή είναι εντάξει, δεν την ακούς. Αυτή λέει θα έρθει μάλιστα να μας ενημερώσει. Αυτό ήθελα. Τελείωσε. Θα πετάγουμε. Τι τι θέλουμε τις συναντήσεις και τις ενημερώσεις, αφού είμαστε νεκροί. Αυτό πάρουμε απόφαση. Μήπως υπερβάλλεις? Υπερβάλλω. Υπερβάλλω. Ναι, υπερβάλλεις. Το δεξινεφρό δεν φαίνονταν και τόσο ανήσυχο. Βέβαια. Αυτός γιατί να ανησυχεί? Αυτός είναι εξασφαλισμένος. Τι εννοείς? Τίποτα, παράταμε. Τι τίποτα. Γιατί δεν με εξηγείς να καταλάβω. Παράταμε σου λέω. Βέβαια. Εγώ βλέπεις με το παχιέντερο. Κανείς δεν κάθεται να μου εξηγεί σε μένα. Εγώ είμαι ο σκλάβος, ο παρείας. Σιγά μην κάτσεις να εξηγείς το παχιέντερο. Κατάλαβες, αδε. Με τον ηλίθιο που πήγα κι έβρεξα. Λοιπόν, αρκετά. Σε
οπότε δεν τη γλιτώνεις την κολονοσκόπηση. Να το πάλι. Γιατί το κάνεις αυτό, μου λες! Τελείως ηλίθιος. Σου λέω θα πεθάνουμε. Και εσύ σκέφτεσαι την κολονοσκόπηση. Μάλιστα, κύριε. Έχω κι εγώ μια φοβία. Πώς εσύ φοβάσαι το σωταρισμένο κρεμμύδι? Εμένα το σωταρισμένο κρεμμύδι μου δημιουργεί αέρια. Και εμένα μου δημιουργεί αέρια η κολονοσκόπηση. Ή μάλλον η ιδέα της κολονοσκόπησης. Δεν μου λες η ιδέα του θανάτου. Δεν σου δημιουργεί τίποτα. Μου δημιουργεί, αλλά δεν πιστεύω ότι θα πεθάνω. Εσύ φέρνεις πάντα την καταστροφή. Εγώ φέρω πάντα την καταστροφή. Εδώ σου λένε εγκέφαλος. Είναι σε κόμμενα τα εγκέφαλε. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Ότι είναι τόσο πεθαμένος. Εγώ πάλι είμαι αισιόδοξος. Τον βλέπω μισοζωντανό. Τι να σου πω, είσαι τελείως ηλίθιος. Ηλίθιος, είσαι και φαίνεσαι. Και αν δεν το ξέρεις, εμένα το δεξινευρό μου είπε. Α, να το έρχεται. Επιτέλους κάποιος θα συνεννοηθώ. Έλα, γιατί με τρελάει αυτός ο πλάκας. Μόλις έσαι, δεν ήταν οι άλλοι. Πες μου σε παρακαλώ τι έχει γίνει. Τι ακριβώς έχει συμβεί. Μα καλά, δεν ήρθε κανένας άλλος. Όχι, πες μου τι έγινε. Ρε σου είπε το παχυένερο. Αυτός τι να μου πει. Αυτός είναι πιο χαζός και από τους πατούσες. Ο έξυπνος. Κοίταξε, κανείς δεν ξέρει τι έχει ακριβώς συμβεί. Ακόμα είναι συγχυμένα τα πράγματα. Φαίνεται πως είχαμε κάποιο ατύχημα, μάλλον τροχαίο. Έχουμε πολλά κατάγματα, αλλά το σημαντικότερο είναι πως έχει χτυπηθεί κάποια ζωτικά όργανα. Ξέρετε για το αριστερό νεφρό, τη σπλήνα. Και η σπλήνα. Η σπλήνα σίγουρα. Λένε ακόμα και για το πάγκρας και τον αριστερό πνεύμονα. Δηλαδή μιλάμε για ολοκληρωτική καταστροφή. Το χειρότερο βέβαια είναι ο εγκέφαλος. Φαίνεται πως έχει χτυπηθεί άσχημα και μάλλον βρίσκεται σε κόμμα, οπότε καταλαβαίνεις, είμαστε μόνοι μας. Ω Θεέ μου, τι θα κάνουμε. Ψυχραιμία, με τον πανικό δεν βγαίνει τίποτα. Αυτό το λέω κι εγώ τόση ώρα. Πρέπει να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας. Εσύ δεν κρατάς την ψυχραιμία σου, απλά τα γράφεις όλα στα παλιά στα παπούτσια. Το ζήτημα είναι πως δεν έχουμε πια ακόμα χειρουργείο και έχουμε παντού αιμορραγίες. Τώρα που ερχόμουν, ουδίστηκα μέχρι το λαιμό στο αίμα. Ίσως γι' αυτό αργούν οι άλλοι. Καλά, γιατί δεν μας βάζουν χειρουργείο. Πού θες να ξέρω. Μάλλον πρέπει να μας κάνουν πρώτα κάποιες ιατρικές εξετάσεις. Άκουσες τίποτα για κολονοσκόπηση. Και το βουλώσεις επιτέλους με την κολονοσκόπηση. Εσύ να το βουλώσεις. Και αν δεν τα ξέρεις εγώ. Τι είναι αυτό. Χαμογελάστε, μας κάνουν αξονική. Καιρός ήταν. Τώρα θα μας βάλουν χειρουργείο. Δεν είναι σίγουρο. Εξαρτάται από την κατάσταση της καρδιάς. Μα αφού η καρδιά ακούγεται εντάξει. Ναι, αλλά γιατί δεν έχει έρθει ακόμη. Με ανησυχεί που αργεί. Καλά. Αν έχει πρόβλημα με την καρδιά, χαίρετε. Ελάτε να φιληθούμε και καλό κατεφόδιο. Πάλι άρχισες την καταστροφολογία. Δηλαδή, πώς το βλέπεις ρε χοντρέ. Θα μείνουμε εγώ, εσύ και τον νεφρό και θα φτιάξουμε δικό μας οργανισμό. Γιατί όχι. Και δεν μου λες τι θέλεις να κάνεις εσύ τον εγκέφαλο. Άσε τις ηρωνίες. Βέβαια από αυτό. Εσύ που δεν το ανέφερες σίγουρα καλύτερα. Αυτός είναι συνέχεια μεθυσμένος. Τρελάθηκες. Σιγά μην με ακούσεις. Δεν μου λες ακόμα. Πάντως και το ατύχημα γι' αυτό έγινε. Πάλι είχε πιει. Και εσύ που το ξέρεις. Εγώ που το ξέρω, εμείς τα νεφρά τρέβαμε το ζώο από το αλκοόλ που κατεβάζει. Εμείς και το σηκώτη. Αν εγώ με τους κολλικούς μου, ας την τραβάμε τις αιμορροίδες μου. Μα γιατί έχουν, πού είναι η καρδιά. Δεν πάμε προς τα πάνω να δούμε τι γίνεται. Λες. Και εδώ που καθόμαστε τι κάνουμε. Μας έχει φάει αγωνία. Άσε, θα πάω εγώ. Εσείς καλύτερα να μείνετε εδώ. Θα πας μόνος σου. Ναι, είναι καλύτερα έτσι. Εσείς μείνετε εδώ, μπας και το μεταξύ έρθει κανένας άλλος. Και βέβαια, πάει μόνος του για να τα κανονίσουν. Τι να κανονίσουν. Να συζητήσουν την μεταμόσχευση. Ποια μεταμόσχευση. Βέβαια, και αυτό στην καρδιά και το σηκώτη τον έχουν ζήσει ο καλαράπους. Αλλή μόνο σε εμάς που θα μας φάνε τα σκουλίκια. Ποια σκουλίκια. Ποια μεταμόσχευση. Τι λες. Μα σοβαρά δεν ξέρεις τίποτα. Ποιο πράγμα. Για τη μεταμόσχευση οργάνων δεν ξέρεις τίποτα.
παιδί μου, όταν τελειώσει μεγάλος, τελειώνουμε όλοι, αυτά. Σωστά. Λάθος. Εγώ, εσύ και κάποιοι λιβλάκες τελειώνουν. Οι μάγκες δεν τελειώνουν. Απλά παίρνουν μετάθεση. Μετάθεση. Ακριβώς. Θα τους πάρουν από εδώ και θα τους εγκαταστήσουν σε έναν άλλον οργανισμό που θα συνεχίσουν κανονικά τη ζωούλα τους. Γίνεται αυτό. Αν γίνεται, λέει. Τώρα που μιλάμε, αυτοί φτιάχνουν τις βαλίτσες τους. Και εμείς. Εμείς θα μείνουμε εδώ. Να πεθάνουμε μαζί με τον εγκέφαλο, τη μυθική φρουρά. Καλά είσαι που βαρώσει. Τι γελάς, Ερλίκε, δεν με πιστεύεις. Όχι βέβαια. Αφού και μεταμόσχευση οργάνων. Α, ναι, για πες μου τότε, γιατί δεν μας έχουν βάλει ακόμα χειρουργείο. Και πού δεν τα ξέρα. Θα ξέρεις, να σου πω λοιπόν εγώ που ξέρω. Και δεν έχει νόημα να μας βάλει χειρουργείο, γιατί από την αρχή η πρώτη ζημιά είναι μη αναστρέψιμη. Όπου να είναι έρχεται το τέλος. Και τότε γιατί μας έκανα να ξανεκεί. Ακριβώς γιατί. Αυτό σε ρωτάω. Και εγώ σε πατάω και να τους διάρω όργανα. Είναι σε καλή κατάσταση για να τα βάλω από μεταμόσχευση. Σταμάτα πια με αυτό το αστείο. Δεν είμαι τόσο ηλίθιος. Καλά, να δεις πως ο νεκρός θα είστε λίγο. Ας πούμε πως είναι όπως τα λες. Ας πούμε, λέω. Γιατί να μην μεταμοσχεύουν μόνο την καρδιά και τα νεφρά. Γιατί δεν μεταμοσχεύουν και εμάς. Δεν ξέρω, μεταμοσχεύουν συγκεκριμένα όργανα. Καρδιά, νεφρά, σηκώτη, μάτια. Εμείς πάντως δεν είμαστε στον κατάλογο. Και αυτό είναι σωστό. Να τους κάνεις μήνυση. Ενώ, γιατί να μην μεταμοσχεύουν και τα έντερα. Δεν ξέρω, σε παράταμε. Α, είδες. Είπες ναι κονταμάρα για να μου το πείσεις και τώρα που σας τρίμωξα, παράταμε. Έτσι δεν έκανες, αλλά τώρα θα σε μάθω. Συνεχώς ψάχνεις τρόπους για να με τροποκρατήσεις. Και σου έχω πει να μην το κάνεις αυτό, γιατί παθαίνω διάρειες. Λοιπόν, τώρα που θα έρθει το δεξινεφρό, θα του πω όλες τις κονταμάρες που μου είπες και θα σου κάνω εσύ. Αν δεν μου θα έρθει. Τι εννοείς. Δεν μου λες, αν εσύ και θα διαλέγεις ανάμεσα σε 5 χρόνια ζωής και σε 30 χρόνια ζωής, τι θα διάλεγες. Τι ερώτηση είναι αυτή. Πες μου τι θα διάλεγες. Τα 30 βέβαια. Αυτό έχουν κι αυτοί. Και τι σου λένε, εδώ το παιχνίδι έχει τελειώσει. Το σύστημα έχει καταστραφεί από το αλκοόλ. Τη βγάζει και τη βγάζει 5 χρόνια ακόμα και πολλά λέω. Γιατί λοιπόν να μην την κάνουμε για έναν οργανισμό πιο νέο, πιο γερό, για να έχουμε μπροστά μας 30-40 χρονάκια και γεμάτα. Κατάλαβες. Όχι. Εγώ όμως κατάλαβα. Τώρα που τα συνδύασα όλα στο μυαλό μου, κατάλαβα. Γι' αυτό μας για τα λόγια του και την καρδιά και που είναι και γιατί αργεί και ανησυχώ. Κατάλαβες. Όχι σου λέω. Ετοιμάζω να μας τελειώσει, ρεβάκα. Θα κάνει ακούσα να το πει καρδιά και τέρνα. Τρελάθηκες. Αυτό είναι εσχάτη προδοσία. Ναι, έχει δικές αναστολές από την κάρια. Αυτή είναι απίστευτη. Δεν θυμάσαι τότε με τις αριθμίες. Όπως αποδείχθηκε, δεν είχε απολύτως τίποτα. Καπρίσιο της για να της πάσει το μεγάλο. Να του δείξει και στάλει πραγματικά κομμάτια. Άλλο αυτό. Και άλλο να κάνει. Ακούσα να κοπεί. Αυτό είναι εσχάτη προδοσία. Ανακοπή, λέω εγώ. Αυτοί μπορεί να κανονίζουν τίποτα άλλο. Είναι θυμές και αυτή η κρυφή οχιά το δεξινεφρό. Μπορεί να κανονίζουν κανένα πνευμονικό είδημα. Μπορεί να είναι κι άλλο στον κόλπο. Κανείς δεν είναι στον κόλπο. Δεν υπάρχει κόλπο. Είναι όλα στην αρρωστημένη φαντασία σου. Δεν έρχεται κι αυτό το νεφρό. Καλά, περίμενε εσύ το νεφρό. Κι εγώ σου λέω πως θα έρθει. Και πως θα μας βάλουν χειρουργείο. Και πως θα πάνε όλα καλά. Το ότι θα μας βάλουν χειρουργείο είναι σίγουρο. Αλλά θα μας βάλουν χειρουργείο για να πάρουν την καρδιά, τα νεφρά και το σηκώτη. Οι υπόλοιποι, άμα μη ενωδώ, αλληλούια. Τώρα είναι και το σκότ στον κόλπο. Σιγά, αυτός είναι ο πρώτος που χειλόπισε από από εδώ. Με το ποτό που κατεβάζει ο... Αν συνεχίσει να μείνει εδώ, την έχει σίγουρη την κύρωση. Απλά πράγματα. Τα νεφρά, η καρδιά και το σηκώτη έστησαν όλη τη δουλειά. Μην σου πω ότι αυτοί οργάνωσαν και το ατύχημα. Οργάνωσαν το ατύχημα. Πώς. Δεν ξέρω, αλλά θα μάθω. Πες μου τέτοια. Πες μου τέτοια. Πες μου ότι έχεις χάσει κάθε επαφή με την πραγματικότητα. Πες μου ότι έχεις παραφρόνει
οργάνωσε το τροχαίο ατύχημα. Τι να καταλάβω κι εγώ, ό,τι θα έχεις στα μυαλά σου. Πάντα έβλεπες εχθρούς και συνωμοσίες παντού. Αλλά τώρα πια, σαντάρισες εντελώς! Εγώ έβλεπα εχθρούς. Ξέρεις τι μου είπε προχθές, το στομάχι για το δεξιρευτό. Αυτό το τύπο μου λέει να τον προσέχεις, δεν τον χωνεύω καθόλου. Καλά. Αυτός από τότε που έπαθε το έλκος δεν χωνεύει κανέναν. Μα έχει άδικο. Από τι το έπαθε το έλκος? Από την πολλή δουλειά, τη στενοχώρια και την καταπίεση. Αφού το ξέρεις ότι εμάς του οπτικού μας θεωρούν κατώτερους. Κάνουμε όλη τη χρωμοδουλειά, όλη τη βλάτσα, τραβάμε όλο το ζόρι και αυτοί μας κοιτάνε ψηλού. Σε αυτό έχεις δίκιο. Ειδικά εμένα να έχουν ένα με τα σκατά τους. Αυτό σου λέω, τον κάνουν μήνες. Θεωρούν τον εαυτό τους πολύ σημαντικό για να πεθάνει μαζί μας. Εγώ πάντως δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δηλαδή ότι σε έναν σου έλεγα να φύγεις από εδώ και να πας σε έναν άλλον οργανισμό. Μόνο και μόνο για να ζήσεις μερικά χρόνια παραπάνω. Θα πήγαινε. Τρέχοντας. Εγώ πάλι όχι. Να φύγω από εδώ, που τους ξέρω όλους, που έχουμε μεγαλώσει μαζί, που είναι το σπίτι μου τέλος πάντων. Και να πάω σε ένα ξένο σώμα, με άγνωστα άτομα. Μόνο και μόνο για να ζήσω μερικά χρόνια παραπάνω, το θεωρώ, τι να πω, βλακεία. Φαντάσου τώρα, λέει, να με παίρνανε εμένα και να πηγαίναν σε ένα άλλο σώμα, με ένα άλλο λεπτό έλεγχο. Όχι βέβαια πως εσύ είσαι και ο καλύτερος χαρακτήρας του κόσμου, αλλά σε έχω συνηθίσει. Έχουμε περάσει τόσα μαζί. Πόνους, φουσκώματα, δυσπεψίες. Αλήθεια. Θυμάσαι εκείνη τη φοβερή καστριντερίτιδα από τα θαλασσινά? Τι ήταν εκείνο το πράγμα? Για μία εβδομάδα δεν μπορούσα να δουλέψω τίποτα. Όπως μπαίνανε, βγαίνανε. Μου τάστανες και εσύ όπως σου πω. Αυτό άλλο, τότε με το καλεσμένο τυρί. Τότε που... Τι θα γίνεις, μωρέ! Θα το ανοίξουμε σε ερωτήσεις! Πού νομίζω ότι είσαι! Σε ρηγιούν ορφανιώσεις μαθητών! Όχι. Απλά προσπαθώ να σου πω ότι δεν είναι και τόσο καλό να φύγεις και να πας σε έναν άλλον οργανισμό. Εγώ ήμουν. Το ξέρεις ότι όταν συγχύζω και αποχωρίζω. Αυτό προσπαθούσα να αποφύγω το σνό. Αλλά εσύ εκεί, το κακά σου. Θα πάρει. Αρχίζει ο τυπανισμός. Πρέπει να βγάλω τα αέρια. Ωραία! Να υποθυμίσουν όλοι το χειρουργείο και τι δεν θα γίνει με τα απόσταση. Εξεπτάδες. Τι θες να σκάσω. Τα λιμενά μας! Αν σκάσει, δώσαμε. Βέβαια, αν το σκεφτείς... Αυτό είναι, πατρέ! Να σκάσεις! Βέβαια. Να σκάσεις, λέω! Χαμένοι για χαμένοι είμαστε, αντί να μας φέρουν αυτοί, θα τους φέρουμε εμείς. Τι εννοείς πάλι. Μα δεν καταλαβαίνεις! Αν πάθεις μια διάκριση, τους τακίσαμε! Διάκριση. Παίρνει τον ήμιδα και με λίγη δίκηση ψεμία τελείωσε. Πεθαίνουμε εμείς, αλλά πεθαίνει και αυτή. Γιατί μετά από την ψεμία, κανένα άγωνα δεν θα κάνει ούτε αμόσχευση. Μεγαλοποιέσαι. Δεν θα ξέρουν από πού τους ήρθε. Δεν θα καταλάβουν τι τους χτύπησε. Αυτοί δεν καταστρέφουν τα σχέδιά τους και ξαφνικά πάνε από εκεί που δεν το περιμένουν. Να σου πω εγώ κουφάλα που οργανώνεις ανακοπή. Να σου πω ποιο πάση που το αφείς. Πείτε έτσι ναι, έτσι να πεθάνω 1000 φορές, αλλά να σας πάρω όλους τα μου τα θάρματα, όλους τα παιδιά. Τι λες? Δώσε μίσος. Πού. Τι? Πού. Πραγματικά μπορώ. Πού. Τίποτε, τι λες? Πού το έκρυβες τόσα χρόνια. Τόσο μίσος. Τόση κακία. Αυτό έχεις να μου πεις. Αυτό. Και τους επάνω. Και λυπάσαι. Ναι. Είσαι ένας δυστυχισμένος. Δηλητηριασμένος από το μίσος και την κακία. Αν θες να πετύχει το σχέδιό σου, εσύ πρέπει να πας φτιάτες. Έχεις δώσει δηλητήρια που μπορείς να μολύνεις όχι έναν, αλλά 10 οργανισμούς. Ξεκαθαριστικό. Έλα τώρα να σκεφτούμε πώς θα σε ανοίξουμε. Λοιπόν,
Εγώ λέω να κάνεις μια πλήρη στροφή, να παγιδεύσεις τον αέρα σε ένα σημείο και με ένα δυνατό σπασμό χράτς να σκεφτείς. Γίνεται. Λοιπόν, έκανα λάθος. Δεν είσαι δυστυχισμένος. Είσαι τρελός! Και οι τρελοί είναι ευτυχισμένοι. Γιατί είμαι τρελός? Μα καλά τώρα. Πιστεύεις ότι θα κάτσω να κάνω χαρακίρι. Επειδή εσύ θες να εκδικηθείς τους... Δεν ξέρω κι εγώ ποιους. Ξέρεις πολύ καλά αυτούς. Τους εχθρούς μας. Αυτούς που αυτή τη στιγμή που μιλάμε απεργάζονται την καταστροφή μας. Εγώ δεν έχω εχθρούς. Εγώ είμαι όργανο ενός οργανισμού. Και όλα τα άλλα όργανα είναι φίλοι και συνεργάτες μου. Και όλοι μαζί δουλεύουμε για την ευημερία του οργανισμού. Όχι για το θάνατό του. Αυτό το πιστεύεις εσύ. Οι άλλοι έχουν διαφορετική άποψη. Δεν με νοιάζει να μου τον άλλον. Εγώ τάχθηκα να υπηρετώ την εύρυθμη λειτουργία αυτού του οργανισμού. Και αυτό σκοπεύω να κάνω μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο της ζωής μου. Ρε δεν αφήνεις τα πατριωτικά να δούμε τι θα κάνουμε. Από στιγμή σε στιγμή θα μας την ανάφερουν οι άλλοι. Και στο κάτω-κάτω, αν θέλεις να το σκεφτείς πατριωτικά, πάνω απ' όλα είσαι όργανο του πεπτικού συστήματος. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το πεπτικό σύστημα δέχεται έναντι επίθεση. Όχι, κύριε! Εγώ είμαι όργανο ολόκληρου του οργανισμού. Καλά, εσύ δεν με τρελάνεις. Εσύ δεν έλεγες πριν ότι άλλοι σε έχουν με τα σκατά τους. Και αυτό τι θα πει? Ότι για να τους εκδικηθώ πρέπει να γίνω δολοφόνος του ίδιου μου του οργανισμού. Αυτό μας έχει φάει εδώ μέσα. Ο ανταγωνισμός των συστημάτων. Το ρεπητικό αντιπαθεί το πεπτικό. Το κυκλοφοριακό έχει παράπονα για το ραπνευστικό. Και κανείς δεν νοιάζεται που ο οργανισμός καταραίει. Γιατί καταραίει. Γι' αυτό και ο εγκέφαλος. Γι' αυτό και ο εγκέφαλος καταφεύγει στο αλκοόλ. Για να βρει την ισορροπία. Βέβαια, αυτό κάνει τα πράγματα χειρότερα. Μεγαλώνει το χάος. Τι έγινε? Σταμάτησε καρδιά. Γιατί σταμάτησε καρδιά? Σταμάτησε καρδιά. Το είπα, το είπα, το είπα. Σταμάτησε καρδιά. Γιατί σταμάτησε καρδιά, σταμάτησε καρδιά. Το είπα, το είπα. Πεθάναμε. Πεθάναμε. Σταμάτησε καρδιά. Το είπα, το είπα. Κάνε κάτι. Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε?
μου, επειδή εσύ είσαι κομπλεξικός. Γιατί είμαι κομπλεξικός? Μα καλά τώρα. Το πρόβλημά σου είναι να αποδείξεις ότι είσαι καλύτερος από την καρδιά. Το πρόβλημά μου είναι ότι η καρδιά προσπάθησε να με σκοτώσει πριν λίγο. Και όπου να είναι θα ξαναπροσπαθήσει. Τι άλλο πρέπει να γίνει για να το καταλάβεις? Ρε ηλίθιε! Βλάκα! Ζωντόβολο! Χοντροκέφαλε! Έχεις χάσει τη ψυχραιμία σου. Πάντα σε περίοδους κρίσης χάνεις τη ψυχραιμία σου. Και σταμάτα να με βρεις όλη την ώρα. Όλη ηλίθιε και ηλίθιε. Αν θες να ξέρεις ο μόνος που με υποτιμάδα μας είσαι εσύ. Και επίσης ήθεσαι εσύ και ηλίθιο είναι το ηλίθιο του σχεδιό σου. Γιατί είναι ηλίθιο το σχέδιό μου? Γιατί είναι ηλίθιο. Ακόμα και αν πάθω διάταξη δεν σημαίνει ότι θα πάθω ψευδαιμία. Ούτε καν περιτονίτιδα δεν θα πάθουμε. Σε νοσοκομείο είμαστε. Θα μας προλάβουν. Σιγά μας προλάβουν. Ναι, θα μας προλάβουν όπως πρόλαβαν την καρδιά. Το μόνο που θα γίνει είναι να ταλαιπωρηθώ εγώ. Θα μου κάνουν γράμματα, χειρουργείο, μπορεί και κολονα... Σκόπισε. Α, τώρα κατάλαβα που σκοπούν όλα αυτά. Θες να υποφέρω και να ταλαιπωρηθώ εγώ και σε γελάς. Μάλιστα. Και μετά εγώ έχω σύνδρομο καταδιώξεως. Ναι, γιατί ποιος ήταν τις προάλλες που μου είχε πει ότι αποφασίστηκε να κατέβουν όλα τα όργανα σε παιδιά και καθόταν και γέλαγε γραμμένα με τα ράζια στα κλείσματα. Νόμιζες ότι δεν τα θυμάμαι. Έχω μνημηλέφοντα εγώ. Και εγώ ελέφοντα επίσης. Αλλά το πρόβλημά σου, ποτέ, είναι ότι δεν μπορείς να καταλάβεις πότε τα πράγματα είναι αστεία και πότε είναι σοβαρά. Και τώρα τα πράγματα δεν είναι καθόλου αστεία. Τελείωσαν τα αστεία. Ότι γελάσαμε, γελάσαμε. Τέρμα. Φινίτο. Σε λίγο θα μας πάρει το σκοτάδι. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω εδώ και μία ώρα, αλλά πού? Άιντε πάρε από την αρχή. Για κύριε Χοντρέ, εδώ σου μιλάω για το τέλος. Για το τέλος. Κάτσε λοιπόν εσύ αφού θέλεις να το περιμένουμε σαν κόπτες και άσε τον νεφρό και την καρδιά να ζήσουν τη ζώουλα τους. Στο νεφρό. Ναι, το δεξί νεφρό, την καρδιά, τους άλλους. Το δεξί νεφρό. Έρχεται. Ποιος? Το δεξί νεφρό. Πράγματι. Πώς έτσι? Είσαστε καλά. Πού ήσουν εσύ τόση ώρα? Δεν την καταλάβω την ανακοπή. Σε ρωτάω να καταλάβω με την ανακοπή. Πες την καταλάβω με την ανακοπή. Φυσικά και δεν καταλάβαμε. Πήγαμε να πεθάνουμε από το φόβο μας. Ήταν φοβερό, παιδιά. Εκεί που μιλάγαμε, ξαφνικά η καρδιά λέει αισθάνομαι κάπως περίεργα και κοκκάρωσε. Κυριολεκτικά, μου έπεσε στα χέρια. Φαντάζομαι την έκπληξή σου, Με έπιασε πανικός. Ευτυχώς, την πλάτωσε ηλεκτροσόκ και επανήλθε. Τα νιώσετε ηλεκτροσόκ? Όχι, εκείνη τη στιγμή είχαμε βγει. Είχατε βγει? Ναι, είχαμε πάει να βάλουμε μια κοιλία σε εφημερίδες. Λεπτό και μαχαίρινος άρεσε την κατάσταση να ζητούσαμε να πτωθηθούν. Δούμε κι εμείς, θα κάνουμε μια προσπάθεια. Ούτε δεν ξέρεις. Μα τι λέει? Άστον αυτό. Πες μας για την καρδιά. Πώς είναι? Μια χαρά την άφησα. Τα θετικά νέα είναι πως ζημιές στο ατύχημα δεν έφταμένες. Θα χρειαστούμε καν χειρουργική επέμβαση. Αυτό είναι καταπληκτικό. Έψιλε. Όχι να μου πεις. Είμαι περίεργος να δω τι φαντάζεσαι. Πολύ καλά λοιπόν. Αφού είσαι περίεργος, θα σου πω. Αλλά επειδή είμαστε κι εμείς περίεργοι, μήπως μπορείς πρώτα να μας πεις σε τι μυστικές συναντήσεις βρέκεσαι με την καρδιά εδώ και 2 μήνες. Και επίσης, μήπως μπορείς να μας πεις τι είδους συζήτηση είχες να κάνεις μαζί της και μας άφησες εδώ μπάστακες, δίθεν να περιμένουμε τους άλλους και εσύ εξαφανίστηκες. Ποιος εξαφανίστηκε? Αφού υπάρχει ανακοπή! Ασχέτουμε και στην ανακοπή. Μήπως μπορείς να με εξηγήσεις πώς έπαθα ανακοπή, αφού πριν λίγο καιρό τότε ο εξαριθμίες έκανε όλες τις εξετάσεις και βγήκε απολύτως υγιής. Συμβαίνουν αυτά. Δεν καταλαβαίνω τι υπονοείς. Δεν υπονοώ, το λέω ξεκάθαρα. Εσύ και η καρδιά επιδιώκεται το θάνατο του οργανισμού για να πάτε σε άλλο σώμα. Και όχι έτσι. Τι είπες? Το που άκουσες. Δείξε στο ζευγάρι! Ηρέμησε. Θα σε σκίσω ρε κερατά! Θα τα έλεγα σου έλεγε, εκεί που σε παίρνει. Σκάσε σε φωτίστε με στο κάρμα. Σκάσε εσύ. Και εσύ άστον. Άστον να λέει. Άσε με! Για το πολύ μαζεμένα! Δεν πάνε αρκετά. Δεν πράγματα αυτά.
Γιατί το ορτικό σύστημα είναι ενωμένο σαν γραφιά. Όλος ο παρθεντερικός σωλήνας, από τις αμυγδαλές μέχρι τις αιμορροίδες, είναι μια σφιγμένη γραφιά που δεν θα την τρίψει. Σταμάτα να περάσει εκ μέρους όλων, δεν έχεις αυτό το δικαίωμα. Με λάθος όργανα τα βολεπέστης, όσο υπάρχουν τα έντερα, δεν καμπίνεις όταν είναι από εδώ μέσα. Ακούστε σου λέω. Τι θες, χοντρέ? Σταμάτα να μιλάς εκ μέρους όλου του τακτικού συστήματος. Δεν σε έχει εξουσιοδιωτήσει κανείς. Α, χέσε ρε, τι πρόβλημα έχεις τώρα? Φυσικά και έχω πρόβλημα, κύριε. Ποιος έδωσε το δικαίωμα να μιλάς εκ μέρους των αιμορροίδων μου? Κατάλαβες. Από το κουστάρι μες στα μια γραφιά. Και όπου το κουστάρι μεγάλο μου και δεν υπάρχει. Για μένα το σε αυτό, εγώ ήταν την πάρτι μου. Επίτηδες το έκανε. Τι πράγμα? Λέω την ανακοπή η καρδιά μόνη της προκάλεσε. Τι λες? Τρελάθηκες. Α, επιτέλους, η ομολογία. Δεν είναι όμως αυτό που νομίζετε. Αλλά τι είναι? Αλλά τι είναι, πες μας. Ακούστε, πρώτα ας ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Ο εγκέφαλος είναι αλκοολικός στο τελευταίο στάδιο. Πεθαίνει και πεθαίνουμε κι εμείς μαζί του. Και γι' αυτό σκεφτήκατε να αποτελειώσετε και να πάτε σε ένα σώμα, όσο έχετε καιρό ακόμα. Αυτό δεν είναι? Όχι έξυπνε, θα σου πω αυτό. Η εξάρτηση του κεφαλαίου του αλκοόλ μας καταστρέφει, μας απίζει. Εσύ πάντως μια χαρά δείχνεις. Έτσι λες, μόνο εγώ ξέρω τι κάνω για να δείχνω μια χαρά. Αν δεν σημαίνει τι κάνω εγώ, εδώ μιλάμε για ολόκληρο τον οργανισμό. Σωστά, έχει δει. Τέλος πάντων, συνέχισε. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει. Η καρδιά σκέφτηκε να κάνει εκείνες τις αριθμίες, αλλά δεν έφερε αποτέλεσμα. Α, επίτηδες τις έκανε τις αριθμίες. Ναι, πας και το συνετίσει. Αλλά πού? Σταμάτησε να πει για 2 μέρες και μόλις πιστεύτηκαν σωστές, άρχισε να πει τι περισσότερο από πριν. Τότε πια καταλάβαμε πως είμαστε καταδικασμένοι. Και έτσι το αποφασίσαμε. Τι αποφασίσατε? Να αναδρομοποιήσουμε, να τους προκαλέσουμε εγκεφαλικό επεισόδιο. Τι πράγμα? Και πώς ξέρατε ότι δεν θα ήταν πρωτηφόρο? Όχι, θα ήταν ελεγχόμενο. Το σχεδιάσαμε προσεκτικά, με κάθε λεπτομέρεια. Ευτυχώς όμως μας πρόλαβε τα τύχημα. Έκανε
πάλι. Γι' αυτό κάνε τόση ώρα εκεί πάνω. Σκαρώνετε την ανακοπή. Ναι! Δηλαδή η καρδιά το σκέφτηκε. Άσε μου λέει, θα το κανονίσω εγώ. Και πριν προλάβω να μιλήσω, κοκάλισε. Τη θαύμασα όμως. Ξέρεις πως πονέται η Περσό. Και όμως άντεξε 3. Την καημένη. Την καημένη! Άκουσα καλά! Εσύ πριν λίγο κάρια την ανέβαζες, κάρια την κατέβαζες και τώρα καημένη! Λίγο δεν ήξερα. Αλλιώς θα τα βρίσκω τα πράγματα. Δεν μου εξήγησε. Άρα, συμφωνείς με αυτή την αθλειότητα! Εσύ που ακριβώς διαφωνείς. Δεν μιλάω μαζί σου! Δεν συζητάμε προδότες! Πρόοδος γιατί, τι πρόδωσα. Τα πάντα! Πρόοδος στο ίδιο το σύστημα! Το ίδιο στον οργανισμό! Το αντίθετο ακριβώς. Για να σώσουμε τον οργανισμό τα κάναμε όλα αυτά. Όχι! Εσείς θέλετε να σκοτώσετε τον εγκέφαλο! Αφού με αυτό ξεκινάει η απειλή, αφού πρέπει να τον σώσουμε από τον ίδιο τον εαυτό. Έτσι είναι ρε χοντρέ, δίκιο έχουν. Ναι, γίνε τώρα και εσένα με δάφτους! Δεν γίναμε ένα, αλλά βρίσκω το σκεπτικό του σωστό. Και πριν λίγο τους έβριζες πατόκορφα! Αυτό δεν σου λέει κάτι. Για να συμφωνώ εγώ μαζί τους που τους έβριζα. Πάνε να πει ότι έχουν δίκιο. Που το βλέπεις. Ο εγκέφαλος αυτοκτονεί. Αν δεν αφήσουμε να πεθάνει, θα πεθαίνουμε όλοι μαζί του. Δεν ξέρω! Με μπερδέψατε! Κοιτάξτε, ας πούμε ότι αφήνουμε τα ζητήματα ηθικής. Πώς θα ζήσουμε! Πώς θα είναι η ζωή μας με έναν εγκέφαλο φυτό! Μια χαρά! Άνετη και ξεκούραστη! Όλες οι λειτουργίες στο Ρεναντί θα κάνουμε μόνο τα άκρως απαραίτητα και μετά ξάπλα. Κάτι με τα ποδοπόδια λες και εσύ. Και βασικά, η ζωή μας θα είναι ασφαλής, παιδιά. Ασφαλής και καθαρή. Θα πάψουμε να ζούμε τον εφιάκ του πνεύματος. Αυτό ξαναπες το. Μην ανησυχείτε, θα κάνει πολλά τέτοια. Μπορεί να κάνει και δεύτερη ανακοπή. Λοιπόν, πάω κι εγώ να ενημερώσω και τους υπόλοιπους γιατί θα έχουν πεθάνει από την αγωνία. Το δεν ήθελες να με στο τα όργανα αγαπημένα. Εσύ δεν μας έχεις πάρει τα αυτιά με την αρμονία. Αυτό έγινε. Από σήμερα θα χορτάσεις αγωνία. Θα είμαστε όλα τα όργανα πνασμένα. Δεν είσαι αφαιρθημένος. Μακάρι, αλλά... Σταμάτησε. Πάλι κάνω ανακοπή. Θα το τρελάνει. Αντέχει το θηρίο. Δεν σου κρύβω, δεν ανησυχώ. Ατρεχέστη. Τον χάσαμε. Ετοιμάστε το χειρουργείο να πάρουμε τα μοσχεύματα. Βαρέθηκα να μην κάνω τίποτα. Είναι μια εβδομάδα τώρα που υπολειτουργούμε. Δεν μου λες, άκουσες μήπως ότι θα βγουν στο νοσοκομείο. Σηκώτη, σου μιλάω. Ανησυχώ πολύ. Εσύ πάντα ανησυχείς. Αν δεν ανησυχούσες, θα ανησυχούσα. Μην αστεύεσαι. Τα πράγματα είναι σοβαρά. Θα έχουμε ψαρίες. Από ποιον ωραία θα έχουμε φασαρίες. Κάτσε κάτω και ηρέμησες. Εσάλισες με τον πήγαινε, έλα. Θα έχουμε ψαρίες. Να μου το θυμάσαι. Από ποιον, από το καινούριο. Ναι, δηλαδή όχι από τον ίδιο. Αυτός που πέρασε τον είδες. Αλλά του Θεού είναι. Φοβάμαι ότι θα έχουμε ψαρίες από τους άλλους. Ποιους άλλους. Τους άλλους.
πολύ, ξέρω τι σου λέω. Τι μου λες, ότι θα έρθουν κάποιοι λυσασμένοι σαν ίενες, θα μας ορμήσουν, θα μας δαγκώσουν και θα λυσάξουμε κι εμείς. Αυτό σου είπα. Τι μου είπες, Αυτό σου είπα. τι μου είπες. Μα γιατί διαστρεβλώνεις πάντα τα λόγια μου, γιατί δεν κάθεσαι να ακούσεις. Τι να ακούσω, έχεις ένα τέταρτο τώρα που περπατάς πάνω κάτω και λες αγλούμπες. Αγλούμπες λέω. Αν τι λες, Μισό λεπτό. Με άφησε να τελειώσω, με άφησε να σου εξηγήσω για να δεις αν λέω αγλούμπες. ωραία σ' ακούω, για να δούμε τι θα πεις. Θα μιλήσω, αλλά αν με εντεγώσεις πάλι. Θα μιλήσεις. Λοιπόν, όπως σου έλεγα, τα πράγματα είναι σοβαρά. Φοβάμαι ότι θα έχουμε μεγάλους δελάτες, μεγάλα προβλήματα. Α, τώρα που είπες προβλήματα. Μίλησες στο μάτι και τα χθεσινά. Δεν μου λες, επίσης το κάνεις. Ποιο πράγμα. Δεν είπες ότι δεν θα ξαναδιακόψεις. Μια ερώτηση έκανα. Ερώτηση άσχετη. Τη στιγμή που προσπαθώ για πολλωστή φορά να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Ότι θα έχουμε μεγάλα προβλήματα. Μου το είπες, το επέδωσα. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Είμαι μεγάλος ηλίθιος. Με βρίσκεις απόλυτα σύμφωνη. Είμαι μεγάλος ηλίθιος που κάθομαι και ασχολούμαι μαζί σου. Λες και δεν σε ξέρω. Λες και δεν σε έχω μάθει τόσα χρόνια. Ανόητοι και επιπολεήσεων και τα για πάντα. Πάλι τσακώνες εσείς. Άρα, γεια σου Ζήνα. Ξέρετε μέχρι που ακούγεστε. Μέχρι κάτω, στους στραγάλους. Τι άκουσες δηλαδή. Σε αγριοφωνάρες. Τι δεν τα ακούσω. Δεν υπάρχει στιγμή ησυχία εδώ μέσα. Χθες το βράδυ πάλι, τι ήταν αυτός ο Σαματάς τέντερα. Μπα, δεν ήταν τίποτα. Με μια ελεύθερη σπευσία. Κακός κινησμός. Δηλαδή, τι κακός κινησμός. Τίποτα σπουδαίο σου λέω. Είναι μέχρι να συνηθίσουμε τη στερεά τροφή. Το στομάχι, και λίγο στη χώνευση. Και η χολή δεν ειδοποιήθηκε γέρος για να αρχίσει να λειτουργεί. Ναι, βάλτα μαζί μου τώρα. Τα έβαλα μαζί σου. Αλλά με ποιον τα έβαλες. Σπλήνα, μ' άκουσες να τα βάζω μαζί της. Τα έβαλα μαζί σου. Είπα εγώ ότι φταίει η χολή. Μα γιατί, φταίω εγώ. Τι θα πω σου θες εσύ. Μα πώς φταίω εγώ. Φταίω εγώ όταν οι άλλοι δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Και εγώ τι είπα. Κακός τονισμός δεν είπα. Δεν σε μου φάσεις τα νεύρα πάλι. Έλα, σταματήστε επιτέλους. Έχουμε σοβαρότερα προβλήματα. Φυσικά και έχουμε σοβαρότερα προβλήματα. Και το πιο σοβαρό είναι ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε την εγχείρηση. Γι' αυτό και δεν συντονιζόμαστε καλά. Ακριβώς. Δεν μας έφταναν τα χάλια μας, θέλαμε και εγχείρηση. Τι εννοείς. Εννοώ ότι όλα τα έχει μαριωρεί η μεταμόσχευση της έλειπε. Μα τι λες. Η μεταμόρφωση ήταν η σωτηρία μας. Η σωτηρία μας από τι. Τι πρόβλημα είχαμε. Από τι κινδυνεύαμε. Τέλος πάντων. Έμαθα ότι του μιλήσατε. Πιανού. Ξέρει. Πιανού ξένου. Για το καινούριο νεφρό λέει. Μα το νεφρό δεν είναι ξένος. Είναι δικός μας πια. Λοιπόν, Τι λοιπόν. Πήγαμε να τον καλωσορίσουμε και τα είπαμε λίγο. Καλός τύπος. Λίγο ηλίθιος. Γιατί είναι ηλίθιος. Α, δεν ξέρω, εγώ και ηλίθιο τον έκοψα. Καλά εσύ. Μη πεις καλό λόγο για κανέναν. Θα πάρεις παλπής τίποτα. Ας να λέει. Μια χαρά είναι το παιδί. Απλώς λίγο ταλαιπωρημένος. Πέρασε πολλά μέχρι να έρθει εδώ. αμπά, τότε γιατί δεν καθόταν εκεί που ήταν. Μα πού να καθίσει. Ο οργανισμός καταστράφηκε. Τροχαίο αλήθεια. Ο αγκέφαλος νεκρός και τα περισσότερα όργανα διαλυμένα. Και αυτός πώς γλίτωσε. Αυτός στάθηκε τυχερός δηλαδή. Όχι μόνο αυτός. Και κάποια άλλα όργανα από ό,τι μας είπε. Μας ρώτησε επίσης αν μπορούμε να μάθουμε πού έχουν μεταμοσχευθεί αυτά. Γιατί. Θέλει να του στείλει καρποστάλ. Σπέρα ανησυχεί. Δεν καταλαβαίνεις. Η δική του είναι. Πάντως πέρασε τον παθόν του τον τάραχο μέχρι να έρθει εδώ. 18 ώρες στον πάγκο. Ακόμα είναι μουδιασμένος. Τον συμπάθησες βλέπω. Ναι, θα δεις. Θα τον γνωρίσεις κι εσύ. Θα γίνετε φίλοι. Εσύ χολή. Τι εγώ. Εσένα πώς φάνηκε ο ξένος. Σου είπα, το άτομο χάνει. Το σηκώτη μπορεί να λέει ό,τι θέλει, αλλά ο τύπος είναι ούφο. Θα ήθελα να δω πώς θα ήσουν εσύ αν σε έκανα 18 ώρες στον πάγκο. Ο πάγος ρίχνει τη θερμοκρασία, όχι το IQ. Εγώ διαφωνώ. Δεν νομίζω ότι είναι χαζός. Αντίθετα πιστεύω ότι είναι πολύ έξυπνος. Λίγο. Γιατί αμφιβάλλετε πως εμείς είμαστε η ασπίδα και το κακίνο. Όχι!
Εγώ θέλω να μην παίρνουν ξύνη στον οργανισμό. Αυτό θέλω. Ωραία! Να σκοτώσουμε τον κύριο Γενεφρό και να ξαναγυρίσουμε στην αιμοκάθαρση. Εντάξει! Αυτό θα γίνει, μην ανησυχείς. Μα τόσο πολύ σου άρεσε η αιμοκάθαρση. Όσο είμαστε στην αιμοκάθαρση δεν μας έδιναν ανασυνταξιαστικά. Πάλι καλά, δηλαδή που δεν επιτεθήκατε στο μηχάνημα. Τέλος πάντων, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ο ξένος πρέπει να φύγει και θα φύγει. Και εσείς αν αγαπάτε τον οργανισμό, θα συνταχθείτε μαζί μας. Κατάλαβες ότι προσπαθούσα να σου πω τόση ώρα και εσύ με διέκοπτες με ανοησίες. Τι, το σπίτι εννοούσες, γι' αυτό το χαμένο ανησυχούσες. Δεν είναι τη σχολή, είναι επικίνδυνος και έχει πίσω του ολόκληρο νοσοποιητικό. Μα πιστεύεις τώρα τις βλακίες που λέει ότι μιλάει εξ ονόματος ολόκληρου του νοσοποιητικού. Προσπαθεί να πουλήσει μούρι επειδή ξέρει ότι τον έχουν ολιχιασμένο. Μπορεί, αλλά δεν θα πει να είναι μέρος του νοσοποιητικού. Και λοιπόν, και οι αμυγδαλές είναι μέρος του νοσοποιητικού. Θα αρχίσουμε να απομονώστε και τις αμυγδαλές τώρα. Μη κάνεις την έξυπνη χολή. Ξέρω τι σου λέω. Τι μου λες, ότι πρέπει να ανησυχούμε, μήπως κατέβουν οι αμυγδαλές και αρχίσουν στις κλωτσιές, το καινούριο νεφρό. Αυτό σου είπα. Τι μου είπες. Καλά, έχεις πάλι τα ίδια. Άκου για να ηρεμήσεις. Κομμάτια στο νοσοποιητικό. Θα βρεθεί μας αδένας. Αυτός είναι το αφεντικό. Ο Σπλήνας, η τελευταία τρύπα του ζουρνά. Τον έχουν για τα θελήματα. Μα αυτό προσπαθώ να σου πω. Αυτά που λέει ο Σπλήνας τα λέει ολόκληρο το νοσοποιητικό σύστημα και ο θύμος Αντένας. Και εσύ που το ξέρεις. Το ξέρω. Ξέρω ότι το νοσοποιητικό μας έχει πρόβλημα. Δεν βλέπεις πόσο επιθετικό έχει γίνει. Εντάξει, είπαμε είναι τραμπούκι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να τα βάλουμε το καινούργιο νεφρό. Με τίποτα βακτηρίδια και σταφυλόκοκους. Ναι, εκεί τους παίρνουν τα αυτομάτα. Αλλά ολόκληρο νεφρό, πώς θα το πλατρίσουν. Ελέγχουν 500 εκατομμύρια λεπτογίδα, το ξεχνάς. Μπα, με τα νοσοκατασταλτικά που μας δίνουν. Είναι ζήτημα να έχουν μείνει και τα μισά. Δηλαδή, εσύ μου λες ότι αν επιτευχθούν στο νεφρό 250 εκατομμύρια λεπτογίδερα, δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Μα και αυτά που έχουν μείνει έχουν καταλήξει από τα φάρμακα. Δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους. Χθες είδα κάπως από δάχτα και ήταν για κλάμα. Δεν θυμάσαι με τη στήλη περνούσανε. Σαν να ήταν νίτσα που καταπιεί ράμπο. Καμία σχέση, σέρνονται κυριολεκτικά. Δεν ξέρω. Ούτε και αυτό είναι καλό. Έχει ένα δίκιο που λέει που λέω ότι με τέτοιο νοσοποιητικό κινδυνεύουμε από άλλα πράγματα. Α, εσύ μου κάνεις πλάκα. Διάλεξε επιτέλους φοβία. Δεν μπορεί να ανησυχείς με όλα. Το σημαντικό αυτή τη στιγμή είναι να μην επιτεθούν στο νεφρό. Γι' αυτό πρέπει να αποτρέψουμε με κάθε μέσο. Να σου πω, μα θάπησες με το καινούργιο νεφρό. Στο κάτω-κάτω, εσένα τι σε νοιάζει να το επιτεθούνε. Τον ήξερες και από χτες. Μα τι λες, αν εξοδώσει το καινούργιο νεφρό θα ξαναγυρίσουμε στην αιμοκάθαρση. Και λοιπόν, τι υπάρχει με τόσο καιρό που είμαστε στην αιμοκάθαρση. Αν ζοριζόταν ο εγκέφαλος, δικό του πρόβλημα. Καλά λέει ο Σπλήνας. Και και βρανόκι, αν κόψουν στο κατασταλτικά, αυτοί θα γίνουν ασίδωτοι. Και λοιπόν, ας γίνουν. Με τους ξένους θα γίνουν ασίδωτοι, όχι με εμάς. Εμάς τι μας νοιάζει. Μας νοιάζει πολύ, μας νοιάζει και μας κόβει. Δεν θα γίνουν μόνο με τους ξένους ασίδωτοι, θα γίνουν και με εμάς. Δεν άρχισε να απειλεί το Σπλήνα. Όποιος είναι μαζί μας, είναι αδύνατος μας. Τι τον κάνει να νομίζει πως μπορεί να απειλεί τα όρια του ίδιου του οργανισμού. Α, έχει ένα πολύ σοβαρό λόγο γι' αυτό. Ποιον? Ότι είναι ηλίθιος. Αν δεν είναι καθόλου ηλίθιος, ξέρει πολύ καλά τι λέει. Απειλεί, το σηκώτη και τη χολή. Ότι το ίδιο του στο νοσοποιητικό θα τους κάνει κακό και δεν είναι ηλίθιος. Ακριβώς. Τότε συγγνώμη, αλλά εσύ είσαι ηλίθιος. Παρακάτω την προσβολή σου και συνεχίζω. 2 λέξεις θα σου πω. Αυτοάνωσες παθήσεις. Τις έχεις ακουστά? Ναι, και λοιπόν. Τι είναι, ξέρεις? Φυσικά, όταν το ίδιο το νοσοποιητικό επιτίθεται στο... Μα τι λες, τρελάθηκες, για να γίνει αυτό το νοσοποιητικό πρέπει να είναι... Πες το, τι να είναι? Αποκλείεται. Δεν αποκλείεται καθόλου. Το νοσοποιητικό επιτίθεται στον ίδιο τον οργανισμό όταν είναι άρρωστο, όταν έχει τρελαθεί. Και δυστυχώς όλες οι ενδείξεις αυτό οδηγούν και το υγειονομικό μας. Λοιπόν, ψυχραιμία, εγώ ξέρεις, δεν τους χωνεύω καθόλου. Αλλά να τους κάνουμε τώρα και τρελούς. Επειδή θέλουν να ξεφορτωθούν το καινούργιο νεφρό, νομίζω ότι πάει πολύ. Δεν είναι μόνο το ξένο νεφρό. Είναι πολλά τα σημάδια. Τι, οι αλλαγίες. Εντάξει, τους τη δίνει η άνοιξη και πιάνονται στα χέρια με τη γη. Ενοχλητικό, δεν λέω, αλλά. Δεν λέω για τις αλλεργίες. Είναι άλλα. Πιο σοβαρά. Σαν τι δηλαδή? Άσε καλύτερα. Δεν πρέπει να μιλήσω. Είσαι σοβαρός. Εδώ και 1 ώρα δεν έχεις βάλει γλώσσα μέσα. Έχεις πιπηλήσει το κεφάλι. Με τις ανησυχίες και τις υποψίες σου και τώρα. Δεν πρέπει να μιλήσω. Πόλεμο νεύρο μου κάνεις. Όχι, αλλά κάποια πράγματα δεν είναι εξακριβωμένα και δεν θέλω να. Ενώ το γεγονός ότι ο Σπλήνας έγινε σχιζοφρενής δολοφόνος και έφτασε στον ύπνο μας να μας τρακαλίσει ήταν απολύτως εξακριβωμένο. Γι' αυτό μου το πες, Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Αλλά τι είπες? Καλά,
Μην αρχίσεις το ίδιο παιχνίδι, θα σου πω, αλλά... Αλλά δεν μου υποσχεθείς ότι θα κρατήσεις το στόμα σου κλειστό. Μίλα. Λοιπόν, ακούγεται ότι τα δικά μας νεφρά... Ναι. Αυτή. Τι αυτή? Αυτή δεν κατέστρεψαν. Τι αυτή? Αυτή, το νοσοποιητικό. Για ποιους μιλάμε τόση ώρα. Τι βλακιές είναι αυτές? Ποιος λέει τέτοια πράγματα? Έχετε τσαντάρει όλοι εδώ μέσα. Ηρέμησε. Ποιος βλάκας λέει τέτοια πράγματα? Ηρέμησε, παρακαλώ. Να ηρεμήσω? Μου λες ότι δολοφονούν δικά μας όργανα και θες να ηρεμήσω? Σου είπα, τίποτα δεν είναι εξαπληγωμένο. Υπάρχουν κάποιες μαρτυρίες. Τι μαρτυρίες? Μίλησαν κάποια λευκοκύτταρα. Και τι είπαν? Να, κάποια στιγμή έγινε κάποια παρεξήγηση ανάμεσα σε κάποια λευκοκύτταρα και στη στεφανή αρτηρία. Δεν ξέρω το λόγο. Μάλιστα. Κάποιος κάπου κάποτε. Θες να ακούσεις? Ακούω, λέγε. Λοιπόν, οπότε πάνω στο ταγκά πετάγονται τα λευκοκύτταρα και λέει στη στεφανή αρτηρία. Πρόσεχε τα λόγια σου, γιατί από εμάς θα το βρεις. Θα σε περιποιηθούμε όπως κάναμε με τα νεφρά. Έτσι τις είπαν? Έτσι. Έτσι ακριβώς. Θα σε περιποιηθούν όπως κάναμε με τα νεφρά? Ναι. Και εσύ που το ξέρεις, ήσουν μπροστά. Όχι, αλλά η Στεφανία το είπε στην καρδιά και εκείνη μας ενημέρωσε. Αυτή η φακλάρα είναι στη μέση. Πες μου το ότι το έμαθες από την καρδιά να ησυχάσω. Ψέματα στο περίφημα και εσείς απορρέγω μάσησες. Έτσι, Έτσι ακριβώς. Τότε πες μας εσύ που είσαι τόσο έξυπνη. Από τι καταστράφηκαν τα νεφρά? Πού να ξέρω, κάποια πάθηση. Δεν έγινε ποτέ αυτή τη διάγνωση. Σωστά, γιατί τα αυτοάνωσα δεν είναι ποτέ εύκολο να διαγνωστούν. Επιμένεις δηλαδή σε αυτό το παραμύθι? Δεν είναι παραμύθι πολύ. Δυστυχώς είναι η αλήθεια. Όλες οι ενδείξεις εκεί οδηγούν. Τα εξετάσαμε όλα στη σύσκεψη. Ποια σύσκεψη? Κάναμε μια σύσκεψη πάνω σε αυτό το ζήτημα. Ποιοι? Τα κορυφαία ζωτικά όργανα. Η καρδιά, οι πνεύμονες, είχαμε τον εγκέφαλο σαν στη γραμμή. Μπα, και εσύ, τι δουλειά έχεις εκεί? Αχ, ξεχνάω ότι είσαι και εσύ πρωτεύον ζωτικό όργανο, μη χέσω. Για πες λοιπόν, τι είπατε σε αυτή τη σύσκεψη? Αν επιτρέπετε δηλαδή να μάθουμε κι εμείς την κλειδί, γιατί εδώ μέσα γίνεται της πόπης στον οργανισμό. Και εμείς, οι φτωχοί συγγενείς, είμαστε μακριά ανοιχτωμένοι. Τώρα γίνεσαι άδικη. Εγώ δεν σε αντιμετώπισα ποτέ σπληδία ή ως φτωχό συγγενή. Αντίθετα, έκατσα και στα είπα όλα. Παρότι είναι αντικανονικό. Αν τολμούσες, ας μην μου τα έλεγες. Θες να ακούσεις? Ακούω, λέγε. Καταλήξαμε ότι η κατάρρευση των νεφρών μας είναι δουλειά του νοσοποιητικού. Είμαστε σχεδόν σίγουροι. Το είπατε αυτό στο νοσοποιητικό? Μα τρελάθηκες. Δεν τα βρίσκουν όλα. Δεν άκουσες ο Σπλίνα που έλεγε ότι τα νεφρά καταστράφηκαν από τα φάρμακα. Λοιπόν, ο Σπλίνας αναβαθμίστηκε στην υπόλοιψή μου. Από γελίος έγινε καθήκη. Στο είπα. Ήταν λάθος που τον υποτιμούμε. Έρχεται. Γεια σας! Καλώς τον νεφρό. Την κουβέντα σου είχαμε. 1000 χρόνια θα ζήσεις. Αν δεν το βλέπω, Την κουβέντα μου, τι λέτε δηλαδή? Να, από εδώ εκκολλεί μου όλη πόσο συμπαθεί. Εκκολλεί. ναι, δεν ζω χωρίς αυτόν. Λοιπόν, πώς πάει? Προσαρμόστηκες? Ναι, δηλαδή πρόσπαθο. Σε πάγωσες? Ορίστε. Τίποτα. Αστιεύεσαι πολύ. Θα σου έχει πέσει πολλή δουλειά, Όχι, γιατί? Α, θέλω να πω, στον προηγούμενο οργανισμό είσαστε 2, ενώ εδώ είσαι μόνος σου. Όλη η δουλειά περνάει από σένα. Μπα, δεν με φοβίζει εμένα η δουλειά. Και στον ένα οργανισμό μόνος μου ουσιαστικά δούλευα. Το δεξί νεφρό καθότανε. Εσύ ήσουν το αριστερό. Ναι, Κακό αυτό. Καλύτερα να μην μαθευτεί εδώ ότι έχεις και αριστερό παρελθόν. Πως έτσι, το δεξινέφρο έκανε λούφα. ναι, είχε μια μικρή πέτρα και το έπεσε, ναι, κουρασμένος. Τι λες? Δεν με πειράζει όμως, ήταν καλός φίλος. Δεν ξέρετε πόσο μου έχει λείψει. Και αυτός και όλοι δηλαδή ήταν. Καταλαβαίνετε. Έλα, μην τα σκέφτεσαι αυτά. Το σημαντικό είναι ότι είσαι ζωντανός. Και το πιο σημαντικό είναι να παραμείνεις. Είναι φοβερό πως θα φέρνει η ζωή. Τη μια στιγμή σε έναν μουσικού σου, ευτυχισμένος και αμέριτος, και την άλλη βρίσκεσαι. Καταλαβαίνετε. Μα γιατί δεν είσαι ευχαριστημένος εδώ? Πώς, βέβαια! Αλλά όσο να είναι ξένος.
Αυτός είναι λοιπόν. Για τον εδώ αφήνετε να σας ποτίζω δηλητήρια και να καταστρέφουν το νοσοποιητικό σας σύστημα. Αξίζει περισσότερο αυτός ο Λεμπρίτης από το νοσοποιητικό σας σύστημα. Μην αρχίζεις τέτοια σκήνα, τα είπαμε αυτά. Τι είπαμε δηλαδή? Τα είπαμε. Εσείς του νοσοποιητικού έχετε την άποψή σας σεβαστή, αλλά όλοι οι υπόλοιποι έχουμε διαφορετική άποψη. Και ποιοι είναι οι υπόλοιποι? Όλα τα υπόλοιπα όργανα του οργανισμού. Και πρώτα ο εγκέφαλος. Κατάλαβες. Μπορεί εσύ να είσαι ξενοδόχος, αλλά ο ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου είναι άλλος. Μάλιστα. Και ποια είναι η άποψη του εγκέφαλου? Ότι πρέπει να πεθάνουμε όλοι από καρκίνο για να ζήσει αυτός. Όχι κύριε, ο οργανισμός δεν ανοίξει τον εγκέφαλο. Ο οργανισμός ανοίξει αυτούς που τον αγαπάνε και αγωνίζεται για τη σωτηρία του. Σε αυτούς ανήκει και θα το διαπιστώσετε σύντομα. Τι εννοείς? Κάνε λίγη υπομονή και θα καταλάβεις πολύ καλά τι εννοώ. Πάλι αρχίζεις τις απειλές, Εστίνα. Εγώ πάντως δεν είχα καμία πρόθεση να προκαλέσω. Καταλαβαίνετε. Τον ενημερώσατε. Για ποιο πράγμα? Για αυτό που το περιμένει. Θέλω να ξέρει. Γιατί εμείς είμαστε άντρες και χτυπάμε στα ίσα. Δεν είμαστε τίποτα ποντίκια να καταλήγουμε το πλοίο όταν βυθίζεται. Ποιος εγκαταλείπει το πλοίο? Αυτοί που όταν πεθαίνει ο οργανισμός τους τρέχουν να σώσουν το τομάρι τους σε ξένους οργανισμούς. Α, το καινούριο νεφρό εννοείς. Όλο παραβολές, Εστίνα. Τι έπρεπε να κάτσει, να κάτσει να πεθάνει κι αυτό. Μάλιστα. Φέρανε ένας έτοιμος θάνατος. Ενώ τώρα πάλι θα πεθάνει. Αλλά ατιμασμένος σαν το σκυλί. Σπλίνα, δεν αφήνεις τους γρατορισμούς και τις απειλές σου, αφού ξέρεις πολύ καλά ότι δεν πρόκειται να κάνετε τίποτα. Αμπά, και γιατί? Γιατί δεν μπορείτε. Γιατί από εκεί δεν έχουν φάει τόσο όνοσο κατασταλτικό που δεν μπορούν ούτε να περπατήσουν. Και όταν καταφέρουν, πάνε σε ένα μας μέχρι το νεφρό και δεν έχουν βρωμιές. Αυτό είναι όλο και όλο το κακό που μπορείτε να κάνετε. Έτσι νομίζεις? Έτσι είναι! Γιατί αν ήταν αλλιώς, δεν θα κουβαλιώσουν τα και λίγο εδώ να μας φορείς με καμπίσματα, θα έχεις πραγματοποιήσει προβολού τις απειλές σου. Α, έτσι! Έτσι, για να μην δώσει πολλά μας άπτες. Καλά, φεύγω! Αλλά περιμένετε, θα δεις! Θα δείτε όλοι! Σπλίνα, πες αλεύρι, η καμπιζόνη σε γυρεύει. Με σένα θα ασχοληθώ για προσωπικά όταν έρθει η ώρα. Και πίστεψέ με, θα τα απολαύσω. Βα, ασχολείσαι και με φωνές. Νόμιζα δικότητά σου από τα νεφρά. Με τα πάντα ασχολούμαι και θα το διαπιστώσει σύντομα. Ασχολείσαι τότε και με αυτό. Άστο πολύ, άστο να βάζεις στα τσακίδια. Άντε πάσα τα μάτια μου ρίξε πύλα, να με απειλείς εσύ. Καλά, θα τα ξαναπούμε. Να ξέρετε, δεν ξεμπερδέψατε μαζί μου. Λοιπόν, να πηγαίνω κι εγώ, γιατί θα μαζέψω και πολλή δουλειά. Λόγω της εγχείρησης είμαστε ακόμα με το νερό και καταλαβαίνετε, πολλά υγρά. Να πας και όπως είπαμε, δεν τους φοβόμαστε αλλά και δεν τους προκαλούμε. Είναι μη δύναμη. Λοιπόν, εσείς τα ευγενή όργανα, είστε πολύ κότες. Όλα συζητήσεις και κουβέντες. Συσκέψεις και κόντρες συσκέψεις. Όμως, όταν έχουμε τα ζώδικα, μην βάζετε διπλωματία και νεφαλαιότητα. Έτσι. Φυσικά, αν είχατε κάνει κάτι όταν έπρεπε, αν είχατε τρίξει λίγο τα δόντια, τώρα δεν θα κινδυνεύαμε να πεθάνουμε όλοι από το βρωμοσπίλα και την παρέα του. Δεν κινδυνεύουμε να πεθάνουμε επειδή υπάρχει το καινούργιο νεφρό και τα νοσοκατασταλτικά. Και όλα αυτά έγιναν χάρη στους προσεκτικούς χειρισμούς και την υφαλιότητα των ευγενών οργάνων που με συνονεύησε. Μάλιστα. Μάλιστα! Δεν είναι διάλυση όλων των προβλημάτων. Βία χρησιμοποίησαν εκείνοι. Και είδες που πήγαν να μας οδηγήσουν. Πάντως σε μένα, κάτι δεν με κολλάει. Αν σκότωναν κι άλλα όργανα, όπως έκαναν με τα νεφρά, στο τέλος δεν θα πέθανε ολόκληρος οργανισμός. Δεν θα σκότωναν κι αυτοί μαζί. Πόσο πλάκες είναι. Δεν είναι πλάτη σχολή. Είναι φανατική. Ο φανατισμός είναι κοντόφθαλμος. Έλα, μεγάλη κουβέντα είπες. Στις συσκέψεις θα μαθαίνουν αυτά. Άκου πολύ. Κάποια στιγμή πρέπει να ξεπεράσεις αυτό το κόμπλεξ που έχεις με τα ανώτερα ζωτικά όργανα. Τυχαίνει κάποια όργανα να είναι ζωτικότερη σημασία από άλλα, αλλά το καθένα έχει το ρόλο και τη χρησιμότητά του. Α, δηλαδή, επειδή εσείς τυχαίνει να είστε πιο ζωτική σημασίας, εμείς πρέπει να μιλάμε κουβέντα και να κάτσουν να μας καβαλήσετε από πάνω. Αυτό εννοείς. Αυτό σου είπα. Τι μου είπες. Αυτό σου είπα. Τι μου είπες. Αυτό σου είπα. Τι μου είπες. Τι είναι αυτό. Ο νεφρό. Είπετε το νεφρό. Όχι ρε τραβάρι. Ρίξε. Όχι ρε που να πάρει. Αυτό είπε. Τον σκότωσε. Τι φουκαρά. Ποιον πείραξε.
Είμαστε στο έλεος τους. Δολοφόνοι! Σηκώτη. Ναι. Τι θα κάνουμε? Φοβάμαι ρε γαμώτο. Μη φοβάσαι. Θα το αντιμετωπίσουμε. Πώς θα το αντιμετωπίσουμε? Θα το αντιμετωπίσουμε. Άκου πως σου λέω. Τι μου λες δηλαδή? Να μην φοβάμαι γιατί ότι θα μου την πέσουν 500 εκατομμύρια αφημιασμένα λεπτοκύτταρα. Εσύ θα προτάξεις τα στήθια σου και θα με σώσεις? Αυτό σου είπα. Τι μου είπες? Ναι, λοιπόν. Αυτό σου. Ευαγγελία Παπουλάτου, το λεπτό έτερο, Αναστασία Παούλη, το παχύ έτερο, Ελευθέρη Ζήγνο, Ελευθέρη Ζήγνο στο δεξινεφρό. Ακούσατε και τη φωνή του χειρουργού του Γεράσιμου του Πολάκου και συνεχίζουμε Κωνσταντίνα Καφρίλα Σηκώτη, Ανδριάννα Καραπάτου Πολύ, Σπύρος Θωμάς Σπίνα, και τις χορεύτριές μας, Δήμητρα Δελιγιάννη Ζέρκοβα, Εβίτα Κοραρβάτου, Ιωάννα Κοσμετάτου, Βαρβάρα Μαρούλη, Ελευθερία Μοστόνα Καρκαβέλα. Αναστασία Μουτάκη, σε θέλουμε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε όλοι εδώ πέρα κοντά μας. Ελπίζω να απολαύσετε την παράσταση. Τα παιδιά ήταν ειλικρινά επαγγελματίες. Εγώ απορούσα πώς θυμούνται τόσα πολλά λόγια. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια και σανότερα. Το σχολείο είναι ανοιχτό στην κοινωνία. Είναι ένα μέσο για να μπορούμε να έχουμε όλοι και κοντά. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.